entre Athina de Platonos et l'Athènes d'aujourd'hui, il y a eu Constantinople. Et nous ne comprenons pas la place que Chrysi Avgi donne, accorde à Constantinople, à l'Empire romain d'Orient et à la culture grecque d'Istanbul. Voilà. Est-ce que la grande idée des Grecs de 1830-1890, c'est une idée qui est défendue, reprise, plaidée par Chrysi Avgi, ou est-ce que c'est une idée oubliée? Δεν κατάλαβα τι ερώτηση θα κάνετε, δεν είμαι γαλλικά, αλλά να πει στον κύριο ότι η έκφραση Ισταμπούλ απαγορεύεται μέσα εδώ. Υπάρχει μία πόλη και λέγεται Κωνσταντινούπολη. Ήταν η αυτοκρατορική πρωτεύουσα του μεσαιωνικού ελληνισμού. Avant de répondre à votre question, que je n'ai pas compris d'abord, je veux vous signaler que pour nous, dans ce bureau, vous ne devez pas prononcer le mot Istanbul parce que pour nous, il n'y a que Constantinople qui est la capitale de l'hellénisme du Moyen-Âge. C'est le même mot. Είναι η ίδια λέξη. Να μην το ανάβουμε στην πόλη, ναι, αλλά κοινώς είναι παραδεκτό ότι η λέξη αυτή είναι στα τουρκικά. Καλό είναι να μην αλλάζουμε τις λέξεις. Η πρωτεύουσα λέγεται Κωνσταντινούπολη. Και για μας είναι η αιώνια πρωτεύουσα του ελληνισμού. Mais il ne faut pas changer les mots parce que maintenant le mot Istanbul est utilisé par la Turquie. Donc pour nous, c'est Constantinople qui est la capitale éternelle de l'hellénisme. Και αν κατάλαβα την ερώτηση που δεν την αναλύσατε, κύριε Δημοπούλου, είναι ότι αν είναι να διαλέξουμε μεταξύ Αθήνας ή Κωνσταντινούπολης. Ποια είναι η θέση που δίνει η Χρυσή Αυγή στην Κωνσταντινούπολη και αν υπερασπιζόμαστε τη μεγάλη ιδέα των ετών 1830-1890 ήταν η ερώτηση. Βεβαίως και η μεγάλη ιδέα δεν ήταν μόνο μέχρι το 1890, 1897 με τον ατυχή πόλεμο, αλλά έζησε και ζει ακόμα στα όνειρα των Ελλήνων εθνικιστών, στο όραμα των Ελλήνων εθνικιστών, μέχρι και το 1922. La vision de la grande idée n'a pas été morte avec la guerre de 1897, mais elle vit encore dans la vision des Grecs jusqu'à 1922. Οι Εβραίοι της Διασποράς είχαν μία ευχή και έλεγαν του χρόνου στη Ιερουσαλήμ. Les Juifs de la diaspora, μετά το την καταστροφή του 70 μετά Χριστό, après la destruction de Titus, les 70 après Jésus-Christ, avait un vœu, il disait l'année prochaine à Jérusalem. Έτσι λοιπόν και εμείς, οι Έλληνες εθνικιστές, πρέπει να ευχόμεθα κάθε πρωτοχρονιά του χρόνου στην Κωνσταντινούπολη. Alors nous, nationalistes grecs, devons donner chaque 1er janvier le vœu l'année prochaine à Constantinople. Και αν η ερώτηση πάλι υπονοεί τη σύγκριση μεταξύ Αθήνας και Κωνσταντινούπολης, να πω στον αγαπητό μας προσκεκλημένο ότι ο ελληνισμός πάντα πορεύτηκε με δύο πόδια στην ιστορική του διαδρομή. Είμαστε περήφανοι και για το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, το οποίο δημιούργησε την Ευρώπη. Η Ελλάδα είναι η γεννήτωρα της Ευρώπης. Η Ελλάδα γέννησε την Ευρώπη. Si votre question est le choix entre Athènes et Constantinople, je veux vous répondre que pendant notre histoire, la Grèce a toujours marché avec deux pieds. Il y a un pied dans l'esprit grec qui a donné naissance à l'Europe. Και σε ό,τι αφορά τις διαφορετικές θρησκείες και κουλτούρες όπως εξελίχθηκαν στην ιστορική διαδρομή, Et en ce qui concerne les différentes religions et cultures qui ont été développées pendant le cours de l'histoire, εμείς ως σύγχρονοι Έλληνες θα πρέπει να σεβόμαστε τη θρησκεία των παππούδων μας και να πιστεύουμε τη θρησκεία των γονέων μας.
Nous, comme Grecs contemporains, devons respecter la religion de nos grands-pères et croire à la religion de nos pères. Αλλά σε όλες τις περιπτώσεις η Χρυσή Αυγή δεν είναι ένας κύκλος ιστορικών, ένας θρησκευτικός κύκλος ή ένας ιστορικός κύκλος, ένα πολιτικό κίνημα με λύσεις για τα σύγχρονα προβλήματα του ελληνικού λαού και με όραμα για τη νέα Ευρώπη και για τη νέα Ελλάδα. Mais dans tous les cas, l'Aube dorée n'est pas un cercle de recherche historique ou religieuse, mais un parti politique qui a des solutions et des propositions pour la Grèce et l'Europe d'aujourd'hui et de demain. Ça signifie que si Chrysi Avdi arrive au pouvoir et devient le gouvernement de la Grèce, est-ce que votre objectif est que Constantinople devienne la capitale de la Grèce? Et qu'est-ce que vous faites pour y arriver, pour to manage this idea? Εάν λοιπόν η Χρυσή Αυγή αναλάβει την εξουσία, αν γίνει κυβέρνηση, θα είναι σκοπός της να κάνει πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη και ποιος πρωτεύουσα της Ελλάδας στην Κωνσταντινούπολη και πώς θα το επιτύχετε αυτό? Αυτά δεν γίνονται με μαγικό ραβδάκι ούτε από τη μία στιγμή στην άλλη. Αυτό είναι ένα εθνικό όραμα, ένας εθνικός σκοπός, ο οποίος Θεού θέλοντος, και η ιστορία έχει πολλά παράδοξα και συνθηκών επιτρεπόντων, μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Και θέλουμε να γίνει πραγματικότητα. C'est une vision, ce n'est pas quelque chose qui arrivera comme par magie, c'est une vision nationale, d'un but national, et si Dieu veut, et l'histoire fait preuve qu'il y a des miracles historiques, nous allons le réaliser. Σας ανέφερα το παράδειγμα των Εβραίων. Je vous ai donné l'exemple de Juifs. Που από το 70 μετά Χριστόν, το όνειρό τους επετεύχθη το 1948. Je vous ai donné l'exemple des Juifs qui souhaitaient le retour à Jérusalem depuis 70 après Jésus-Christ et qui sont arrivés à le réaliser à 1948. Και απαντώ έτσι, αν η ερώτησή σας σημαίνει δηλαδή ότι η Χρυσή Αυγή αμέσως μόλις πάρει την εξουσία, όταν πάρει την εξουσία, και αν πάρει την εξουσία θα κάνει αμέσως πόλεμο με την Τουρκία. Je vous réponds aussi pour répondre à votre question, probablement, si l'Aube dorée fera la guerre contre la Turquie si elle arrive au pouvoir. Donc, c'est la réponse que je vous ai déjà donnée. Et qui est-ce qu'il peut la répéter? Και ποια είναι, αν μπορείτε να την επαναλάβετε? Ποια είναι η απάντησή σας, αν σας έθετε το ερώτημα εάν η Χρυσή Αυγή θα κάνει πόλεμο με την Τουρκία για να κάνει πρωτεύουσά της στην Κωνσταντινούπολη, ποια είναι η απάντησή σας? Νομίζω ότι είναι αφελές αυτή τη στιγμή να σας πω εγώ ότι θα κηρύξουμε πόλεμο με την Τουρκία. Il sera stupide de vous dire qu'on va faire la guerre avec la Turquie. Il vient de répondre... Τουλάχιστον αφελές δηλαδή. Αυτό που πρέπει ως χώρα να κάνουμε, ανεξαρτήτως τι κυβέρνηση έχουμε, δυστυχώς δεν έχουμε κυβερνήσεις εθνικές, κυβερνήσεις με εθνικό οραματισμό, είναι να έχουμε ισχυρές ένοπλες δυνάμεις. Ce que nous devons faire, si nous avons un gouvernement qui a les intérêts nationaux dans le cœur, et malheureusement, jusqu'ici, nous n'en avons pas, nous devons avoir les forces de l'armée fortes. Να εφαρμόσουμε αυτά που λέμε στο πρόγραμμά μας, που είναι η επέκταση σε 12 μίλια των ελληνικών χωρικών υδάτων και καθορισμός της ελληνικής ΑΟΣ. Et mettre en réalité ce que nous proposons dans notre programme, c'est-à-dire de extendre à 12 miles. 30 kilomètres. Les eaux. Oui, exact. Et faire le... Bon, je vais regarder comment ça s'appelle en français, c'est-à-dire la zone économique... La zone de territorialité. Πώς να το πω άλλο στην ΑΟΣ, πώς να το πω την ΑΟΣ. Οικονομική ζώνη. La zone économique territoriale, ce n'est pas seulement territorial.
C'est-à-dire de bien utiliser notre pétrole, notre gaz et tout ça. Που δόξα τω Θεώ η Ελλάδα είναι μια πλούσια χώρα. La Grèce est un pays très riche. Πλουτοπαραγωγικές πηγές. Έχει πλούσιο υπέδαφος σε πετρέλαιο, σε φυσικό αέριο, γκάζ, μεταλλεύματα, τα οποία κάποιοι θέλουν, και εννοώ η Ευρωπαϊκή Ένωση, να παραμείνουν εκμετάλλευτα. Ή ακόμα καλύτερα κάποιοι θέλουν να τα μοιραστούν και να τα αρπάξουν από μας. La Grèce est un pays qui est très riche à des minéraux, le pétrole, le gaz. Et il y a quelques-uns, je parle de l'Union européenne, qui veut que ça reste là, que nous ne l'utilisons pas, ou même qu'ils le partagent, et qu'ils le partagent avec nous.